Μπράβο, τράβασε για να μου στείλεις και εμένα. Να σου δώσω το κινητό μου. Να σου δώσω το κινητό μου. Είχε να σέρβει μια στον αμάρι. Λοιπόν, ο επόμενος διαγωνιζόμενος, το νούμερο 20, ο Τσιμόπουλος, λοιπόν, με αυτό το θηρίο Πασχόλ. Δεύτερο βαθμολογημένο πέρασμα. Ο 83 χιλιόμετρα ταχύτητα εισόδου για τον Τσιμόπουλο. Για να τραβάω. Ερχόμουν παλιά με κάμερα και τέτοια. Και στο τέλος αγώνα δεν έβλεπα, το βλέπω από τηλεόραση. Το βλέπω από πάνω, κανονικά. Ενώ το νούμερο 21 πάει και αυτός για το δεύτερο βαθμολογημένο πέρασμα. Χρυσαφακόπουλος Αποστόλης με έναν Ισάν 200 δεν είδα τίποτα. Α, εκεί τι λέει. Άντε, δώστε και ένα χειροκρότημα στον Αποστόλη για εκείνο τελευταίος Κανονικά από πάνω το βλέπω. του γκρουπ. Συμφωνείτε ότι έχει το πιο όμορφο αμάξι? ...104 χιλιόμετρα ταχύτητα εισόδου για τον Αποστόλη. Να πάμε για την τελευταία δεξιά, αλλά